Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα το προσωπικό σχολείο έχει έρθει στη Λόντιο, σε ένα ιδιωτικό σχολείο, για να δούμε πώς περνάνε τα παιδιά στο ιδιωτικό. Θέλουμε να δούμε αν πράγματι όλες αυτές οι ανέσεις και όλα αυτά τα έξτρα υποδομές έχουν κάποιο impact πραγματικά στη ζωή των παιδιών, ειδικά στην τρίτη ηλικίου. Ευχαριστούμε το Λόντιο σχολείο που προσφέρθηκε, μας βοήθησε πώς περνάνε τα παιδιά στο ιδιωτικό. Έχουν πράγματι τόσες ανέσεις? Μπορούν να κάνουν χρήση όλων αυτών των ανέσεων? Αξιοποιούνται? Τι γνώμη έχουν οι μαθητές του δημοσίου για τα παιδιά του ιδιωτικού που δεν ισχύει? Πάμε να δούμε τι μας απαντήσαν. Γεια σου και σας ευχαριστούμε, και εσάς παιδιά και τον καθηγητή και το σχολείο που σας άφησε να μας πείτε την γνώμη σας. Το όνομά σου? Παύλος Νταΐς. Φωτεινή. Γιώργος. Χριστίνα. Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνα Ριγοπούλου. Καλησπέρα, Μάρκος. Αριάννα. Σίβης. Γιώργο, τι τάξη πας? Τρίτη ηλικίου. Δευτέρα ηλικίου. Δευτέρα ηλικίου. Τρίτη ηλικίου. Τρίτη ηλικίου. Πηγαίνω τρίτη ηλικίου. Τρίτη ηλικίου. Τρίτη ηλικίου. Τρίτη ηλικίου. Πότε ήρθες στο Λεόντιο? Από την πρώτη δημοτικού. Δηλαδή δεν έχεις εμπειρία από δημόσιο σχολείο? Όχι, μπορεί στο νηπιαγωγείο, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα. Από πρώτη δημοτικού. Είμαι από την πρώτη δημοτικού. Στην πρώτη δημοτικού. Από πρώτη γυμνασίου. Δηλαδή έχεις εμπειρία από δημόσιο σχολείο? Έχω, πώς δεν έχω. Εκ δημοτικού, πέμπτη με έκτη. Είμαι από την πρώτη δημοτικού. Έχω εμπειρία από δημόσιο, ναι. Ήρθα σχολείο στην πρώτη ηλικίου και από τότε περνάω απίστευτα. Πριν ήσουν σε κάποιο δημόσιο σχολείο? Όχι, ήμουν στη Λεόντιο στη Νέα Σμύρνη. Α, κατάλαβα. Ναι. Στη Λεόντιο ήρθα τρίτη δημοτικού. Ξέρεις άτομα όμως που πάνε σε δημόσιο? Έχω αρκετούς φίλους πάνω σε δημόσιο, ναι. Okay. Βεβαίως. Ναι, έχω πάρα πολλούς φίλους εδώ στην περιοχή των Μπατησίων, ας πούμε, που πάνε στο δημόσιο σχολείο. Αμέ, αρκετούς. Ναι, αρκετά. Ναι, αμέ. Ξέρω, έχω όλους μου τους φίλους που πήγαιναν σε δημόσιο. Τελείωσαν εκεί πέρα, στην Τερψιτέα. Δηλαδή, έχεις μια εμπειρία από το δημόσιο σχολείο? Πολύ μεγάλη εμπειρία. Κατάλαβα. Έχω ακούσει όμως τα καλύτερα, να ξέρετε. Okay. Πολύ καλές αντιπώσεις. Θεωρείς ότι είναι πλεονέκτημα το να είσαι σε ένα ιδιωτικό σχολείο? Πλεονέκτημα, μειονέκτημα, έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Στην ηλικία μας τα πιο μαζεμένα και τα πιο ελεγχόμενα δεν είναι τόσο ευχάριστα. Είναι διαφορετικά από το δημόσιο. Στο δημόσιο είναι πιο ελεύθερα τα πράγματα. Ότι έχει πιο πολύ οργάνωση εννοείς εδώ πέρα? Βεβαίως, οργάνωση. Επιτήρηση. Ναι, από άποψη ασφάλειας, ότι έχεις εξασφαλίσει, ας πούμε, το ότι άμα γίνει κάτι, είναι οι καθηγητές εδώ πέρα για να σε προσέξουν. Και από θέμα οργάνωσης των μαθημάτων, ότι δεν έχουμε, ας πούμε, καταλήψεις και δεν έχουμε κενά και δεν χάνουμε ώρες για αιτήματα, ας πούμε, τύπου δεν έχουμε χαρτί τουαλέτας ή καθρέφτες στο μπάνιο. Δηλαδή τα έχετε όλα αυτά? Ναι, εντάξει, τα έχουμε εξασφαλισμένα από πολύ νωρίς. Το πλεονέκτημα είναι η ασφάλεια. Κοιτάξτε, π.χ. εδώ πέρα δεν μπορεί να έρθει κάποιος να βανδαλίσει το κτίριο ή κάποιο άλλο σχολείο. Αυτό. Δεν έχει κάποιο... Όσον αφορά την καθημερινότητα, ας πούμε, του μαθητή, είναι καλύτερα σε σχέση με τις Πανελλήνιες, γιατί έχει περισσότερες ώρες μαθήματος και είναι πιο ουσιαστικό το μάθημα, πιστεύω, εδώ πέρα. Έχουμε και καθηγητές στάνταρ, δεν περιμένουμε από το κράτος, ξέρω εγώ, να στείλει καθηγητές. Προφανώς και είναι ένα πλεονέκτημα. Ας πούμε πως δεν χάνουμε πολύ μάθημα. Έχουμε καθηγητές από την αρχή της χρονιάς. Έχουμε θέρμανση, έχουμε τα βασικά όλα. Υποδομές, ας πούμε, όμιλοι και όλα αυτά τα αξιοποιείτε κάπως? Ναι. Είσαι σε κάποιον όμιλο? Όχι, εγώ δεν είμαι, αλλά έχουμε το κολυμβητήριο, ας πούμε. Έχουμε κλειστό μπάσκετ που λειτουργούν τμήματα διάφορα. Okay. Ωραία, έχει και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ίσως ότι όλα είναι περισσότερο οργανωμένα και μας δίνονται ίσως περισσότερες ευκαιρίες στο να αναπτύξουμε περισσότερους τομείς από τις Πανελλήνιες. Okay. Δηλαδή ασχολούμαστε και με τα αθλήματα και με τη μουσική, με διάφορα θέματα. Αυτό είναι σίγουρο. Από ποια άποψη το θεωρείς ότι είναι πλεονέκτημα? Μας προσφέρονται κάποιες παραπάνω δυνατότητες και παραπάνω ευκαιρίες για περαιτέρω μόρφωση. Δηλαδή δώσ' μας ένα-δύο παράδειγμα. Οι εκπαιδευτικές εκδρομές, οι όμιλοι, οι δράσεις που γίνονται εντός και εκτός σχολείου, όλα αυτά, κάποια αυτά δεν προσφέρονται στα δημόσια. Μια εκπαιδευτική εκδρομή, ας πούμε, που σου άφησε πολύ θετική εντύπωση? Το Ίδρυμα Προποντής, όπου έχει να κάνει με ναυτιλιακή εταιρεία ενός αποφύτου του σχολείου μας. Μου έδειξε πώς μπορεί ένας άνθρωπος που αποφύτησε από το σχολείο μας να διαπρέπει τόσο πολύ στην αγορά εργασίας. Εντάξει, δεν θα το έλεγα βασικά ιδιαίτερα. Άμα ξεπεράσουμε τις υποδομές, δηλαδή εντάξει, okay, έχουμε κάποια πράγματα, όπως παράδειγμα δεν λείπουν καθηγητές, σημαντικό, αλλά δεν είναι τεράστια διαφορά. Εξαρτάται μέσα στο δικό μας, ναι, κοίτα εδώ τώρα πρόεδρο που έχουμε. Κάτι άλλο, ας πούμε, πέρα από τον πρόεδρο? Είναι και ο κύριος Ολικιάρης μας, απόλυτα κατανοητικός, δεν έχει φωνάξει ποτέ σε κανένα παιδί. Ο κύριος Παγκοσταντίνου πάντα, ο επόπτης γάμα λυκείου, ο καλύτερος. Δεν υπάρχει τίποτα γι' αυτό που μπορείτε να πείτε. Και έχουμε και τον Τζάνι που είναι πολύ μεγάλο αλάνι. Okay. Εντάξει, είναι δηλαδή μάθος. Το ανθρώπινο δυναμικό πιστεύεις ότι είναι πολύ καλό εδώ πέρα? Top, όλοι. Okay. Δεν υπάρχουν. Πληρωμένος είσαι. Λοιπόν,
Το αν είναι πλεονέκτημα είναι υποκειμενικό, δηλαδή από την άποψη το αν προσφέρει κάτι παραπάνω στα παιδιά, ναι, αλλά από άποψη μαθήματος, δηλαδή και το δημόσιο σχολείο, μπορεί να προσφέρει κάτι αντίστοιχο. Οι καθηγητές είναι εξίσου καλοί και στα δύο σχολεία. Υπάρχει κάποια άποψη που μπορεί να έχουν οι μαθητές του δημοσίου για τους μαθητές του ιδιωτικού που δεν ισχύει? Αυτό ότι είμαστε και καλά πλουσιόπεδα. Αυτό ήταν παλιότερα. Τώρα έχει αλλάξει, έχει διαμορφωθεί αυτή η γνώμη. Είναι ανάλογα το σχολείο, ξέρω, ανάλογα το ιδιωτικό σχολείο. Υπάρχει ένα στερεότυπο που ακούγεται ότι είναι φλωράκια και τέτοια, αλλά τέτοια δεν ισχύουν εδώ. Okay. Το ξεκαθαρίζουμε. Ναι, ότι είμαστε πλουσιόπεδα. Ρε παιδί μου, κάποιοι απλά μπορεί να έχουν έρθει εδώ πέρα με μία υποτροφία. Γενικά το δικό μας το σχολείο, επειδή είναι έτσι και λίγο φιλανθρωπικό, κάποιες φορές άμα βλέπω ότι κάποια παιδιά δυσκολεύονται με τις οικονομικές δυνατότητες, βοηθάει τους γονείς, βοηθάει την οικογένεια. Οπότε είμαστε σαν όλα τα άλλα παιδιά. Απλά οι γονείς μας επέλεξαν αυτό το σχολείο για κάποιους λόγους και όσοι δεν έχουν οικονομική δυνατότητα, απλά τους βοηθάει το σχολείο όσο μπορεί. Το ότι είμαστε πλουσιόπεδα. Βασικά είναι ανάλογα και το ιδιωτικό σχολείο. Είναι ιδιωτικά σχολεία που δεν μπορεί να τα προσεγγίσουν μόνο πολύ λίγοι και είναι και ιδιωτικά σχολεία που για την μεσαία τάξη είναι προσβάσιμα. Ναι, ότι είμαστε πλουσιόπαιδα, ότι τα έχουμε όλα. Είμαστε απλά παιδιά, όπως όλοι. Απλώς οι γονείς μας έκαναν μια επιλογή να δώσουν κάποια παραπάνω χρήματα για τη μόρφωσή μας. Θα μπορούσαν να πούν ότι γενικά είμαστε πιο υπερόπτες και πλουσιόπαιδα εντός εισαγωγικών. Και ότι παραμερίζουμε γενικά, δεν καταλαβαίνουμε το πώς λειτουργεί ο κόσμος, γιατί μπορεί να ζούμε σε κάποια φούσκα, ας πούμε. Αυτό. Μας λένε φλόρους μερικές φορές, έχω ακούσει, αλλά δεν είναι σωστό αυτό. Okay. Όλοι είμαστε ίσοι εδώ πέρα, εγώ πιστεύω. Τα ίδια πράγματα κάνουμε. Όλοι τις πανελλήνιες έχουμε για στόχο. Ότι ουσιαστικά είμαστε τα κακομαθημένα πλουσιόπεδα, είτε είμαστε καλομαθημένοι. Τα κλασικά. Πας ιδιωτικό, έλα, έχεις λεφτά τώρα, φύγε από εδώ, δεν. Ο κανονισμός του σχολείου μιλάει για μια ολοκληρωμένη διαπαιδαγώγηση. Πέρα από τη σχολική ύλη, δηλαδή. Μπορείς να μας δώσεις κάποια παραδείγματα του πώς εκφράζεται αυτό στην πραγματικότητα? Ναι, ασχολούμαστε και με αθλήματα και με μουσική. Μετά το σχολείο υπάρχουν κάποιες δραστηριότητες που μπορούμε να ασχοληθούμε εντός του σχολικού προγράμματος. Εσύ προσωπικά κάνεις κάποια χρήση αυτών των εξτρά δυνατοτήτων? Έκανα κολύμβηση στο δημοτικό και χοροδία όταν ήμουν πάλι στο δημοτικό. Okay. Κάποιες εκπαιδευτικές εκδρομές. Αυτό δεν είναι κάτι έξτρα, κάτι άλλο. Δηλαδή όμιλοι ή υποδομές που προσφέρονται? Όμιλοι υπάρχουν παντού. Αν θέλει άλλος να παίξει μπάσκετ, μπορεί να παίξει και σε δημοκρατία. Και η Γκράβα που έχει όμιλους. Δηλαδή εδώ πέρα αξιοποιούνται, πιστεύεις, οι υποδομές ή οι έξτρα? Οι υποδομές, ναι, αξιοποιούνται. Κυρίως στο γυμνάσιο όμως. Γιατί τώρα στο Λύκειο έχουμε εστιάσει περισσότερο στο διάβασμα για τις πανελλήνιες. Αυτό ήταν που ήθελα να δω καταρχά πώς όντως τα αξιοποιούν στο Λύκειο οι μαθητές. Κάθε χρόνο κάνουμε εξορμήσεις αγάπης. Δηλαδή, μπορούμε να πάμε, ας πούμε, σε κάποιο φιλανθρωπικό ίδρυμα ή σε μια οργάνωση ΜΚΟ και να προσφέρουμε τη βοήθειά μας. Να δώσουμε ρούχα, τρόφιμα. Δηλαδή, τώρα για παράδειγμα, αυτό το μήνα η τάξη της Τρίτης Λυκείου μαζεύει ευαπορέ γάλα για να δώσει τα παιδιά. Άλλες τάξεις μαζεύουν μπισκότα, ζάχαρη κτλ. Okay. Δηλαδή, αυτό εγώ το έχω μάθει από τότε που ήμουν, ας πούμε, πρώτη δημοτικού, ότι είναι καλό να δίνουμε στους άλλους όταν το έχουν ανάγκη. Πέρα από την ύλη του Υπουργείου, κάνουμε εξορμήσεις αγάπης, για παράδειγμα φιλανθρωπικές. Πάμε και βοηθάμε διάφορες οργανώσεις και γενικά με δραστηριότητες όπως κάποιες εκδρομές, ας πούμε, που δεν είναι απλά ένας περίπατος, είναι εγκαταστάσεις που μπορούν να μας προσφέρουν και εμάς γνώση. Δώσουμε ένα παράδειγμα. Η διαπαιδαγώγηση εδώ είναι ο τρόπος ζωής. Σου μαθαίνει πώς να φέρεσαι γενικότερα στη ζωή σου, πώς έξω στον δρόμο, στην κοινωνία, αύριο μεθαύριο. Οι δράσεις που γίνονται εντός και εκτός σχολείου, οι εκπαιδευτικές δραστηριότητες, οι όμιλοι, οι εξορμήσεις που πηγαίνουμε σε φιλανθρωπικά ιδρύματα, όλα αυτά δίνουν μια περαιτέρω μόρφωση και η ίδια στάση των καθηγητών, που δεν είναι τόσο ψυχρή όσο έχω δει σε άλλα σχολεία ότι είναι. Εσύ συμμετέχεις σε κάποιον όμιλο ή σε κάποια δραστηριότητα? Ναι, συμμετέχω στον όμιλο του MUN, που είναι ένας όμιλος που γίνεται προσωμιός των Ηνωμένων Εθνών. Κάθε σχολείο ιδιωτικό διοργανώνει κάποια προγράμματα, κάποια συνεδρίαση, όπου πηγαίνουν μαθητές και εκπροσωπούν μια χώρα και εκεί πέρα συζητάμε για διάφορα προβλήματα του κόσμου, λογομαχούμε, δίνουμε λύσεις οι χώρες μεταξύ τους και ως διπλωμάτες. Σαν debate, ας πούμε, για θέματα. Σαν debate, ναι. Κατάλαβα, τέλεια. Δεν πιστεύω ότι εκφράζεται στο 100%. Είναι ανάλογα το παιδί, δηλαδή μπορεί κάποιος καθηγητής να κάνει κάτι καλό και ένα παιδί να το εκλάβει ως κάτι κακό ή κάποιο παιδί αντίστοιχα να κάνει κάτι κακό και κάποιος καθηγητής να το εκλάβει σαν κάτι καλό. Okay. Είναι ανάλογα το άτομο. Όσον αφορά διαπαιδαγώγηση γενικά, μπορούμε να πούμε ότι σεμινάρια, ρε παιδί μου, ας πούμε, σεξουαλική αγωγή, πρώτες βοήθειες, τέτοια πράγματα δεν γίνονται. Δηλαδή είχαν υποθεί μία φορά δεύτερα ηλικίου και αν. Τέτοια πράγματα είναι πιο σημαντικά, πιστεύω, από το να κάτσω να μάθω, ας πούμε, όλα τα κεφάλαια της ιστορίας φαρσί. Ναι, ναι, ναι. Για να πάω να δώσω πανελλήνιες. Γεια σου, κάτσε. Μια τρίχα που μένω πιο. Γεια σου, τα όνοματά σα. Μένω. Κόψτε το.
Επαναλαμβάνετε λίγο την ερώτηση. Φροντιστήριο κάνω. Έλα, χίλιες φορές κανάρισμα, έλα, ένα subscribe τώρα, γρήγορα, γρήγορα. Μάγκες, έλα όλοι ένα subscribe τώρα, ρε.